υπάρχει ένας δρόμος, λέει η Αφροδίτη Φρέγια Παυλίδου, που περνάει μέσα από το ψυχολογικό υπόστρωμα του ανθρώπου και μπορεί να απελευθερώσει δυνάμεις οι οποίες να κρατήσουν την υγεία του σε ένα ικανοποιητικό, σε ένα ποιοτικό επίπεδο. Υπάρχουν δρόμοι ψυχολογικοί και τεχνικές που μπορούν να σε απελευθερώσουν από διάφορα αρνητικά συναισθήματα που σε πιέζουν, σε αφυδατώνουν, σου δημιουργούν προβλήματα και όλα αυτά. Αφροδίτη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Και πολύ σύντομα θέλω να μας πεις τι προσφέρεις στον κόσμο και ποια μέθοδο χρησιμοποιείς. Χρησιμοποιώ το EFT. Είναι τα αρχικά από τις λέξεις Emotional Freedom Techniques. Είναι κάποιες τεχνικές για απελευθέρωση σωματικών και ψυχολογικών προβλημάτων. Δεν είναι μόνο για ψυχολογικά, είναι και για σωματικά. Δηλαδή είναι για πόνους, είναι αυγενικά, μέσες, σοβαρές χρόνιες ασθένειες και αυτοάνοσα νοσήματα. Αλλά οπωσδήποτε είναι και για όλα τα ψυχολογικά, όλα τα αρνητικά θέματα που κρύβουμε μέσα μας. Αν θέλουμε να κάνουμε μια λίστα συμπτωμάτων σωματικών και ψυχικών, σωματοψυχικών, που αντιμετωπίζεις εκεί στο στούντιό σου στην οδό Κρήτης 94, θυμάμαι καλά. 90. Καλά, όποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου στο τηλέφωνο της εκπομπής που παρουσιάζουμε και τον φέρουμε σε επαφή όπως έχουμε κάνει και με άλλους στο παρελθόν. Ποια λίστα λοιπόν συμπτωμάτων αντιμετωπίζει η μέθοδος σου? Λοιπόν, αυτά που είναι τώρα της εποχής, οι φόβοι για το αύριο. Λόγω οικονομικών προβλημάτων, λόγω συγκυριών, χωρισμοί, διαζύγια, φόβοι διάφοροι, πάσης φύσεως φόβοι, φοβίες, αεροπλάνο, κλειστοφοβία, φόβο για ζώα, για διάφορα ζώα, από κατσαρίδες, από σκυλάκια, υψοφοβίες, ομιλία κοινού, κάθε τι γενικά που φοβόμαστε. Μετά είναι οι αρνητικές πεποιθήσεις που κρύβομαι. Δεν είμαι καλός για κάτι, δεν αξίζω. Προβλήματα, εμπόδια στη βελτίωσή μας, αυτοπεριορισμοί. Αυτό μπορεί να συμβεί είτε σε έναν επαγγελματία, είτε σε κάποιον αθλητή, που μπορούμε να επαναφέρουμε την απόδοσή του και να την ενισχύσουμε. Είναι μια τεχνική που δρά σε οτιδήποτε είναι πάνω από το όριό μας. Για κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικό το όριο. Γι' αυτό λέμε, μα είναι δυνατόν να φοβήθηκες αυτό το πράγμα, μα είναι δυνατόν να θύμωσες με αυτό. Με άλλα πράγματα θυμώνω εγώ, με άλλα πράγματα θυμώνει κάποιος άλλος. Ό,τι μας ξεπερνά λοιπόν και δεν μπορούμε να το αντέξουμε, και αυτό μπορεί να είναι μια επώδυνη τραυματική εμπειρία, για την οποία δεν θα θέλαμε να πάμε πουθενά να την πούμε. Και εδώ το EFT έρχεται και δρά τόσο στο θέμα που μας εξιστορεί ο θεραπευόμενος, αλλά σέβεται και αυτόν που δεν θέλει να το πει. Δηλαδή, μπορώ να δράσω και σε ανθρώπους που δεν θέλουν να μας πούν την τραυματική τους εμπειρία, που δεν θέλουν να την ακουμπήσουν, δεν θέλουν να την αγγίξουν. Υπάρχει τεχνική και για αυτούς. Πριν μας πεις περίπου στο τι συνίσταται αυτή η τεχνική, πες μας λίγο και για τα σωματικά συμπτώματα που μπορείς να θεραπεύσεις με τη μέθοδο σου. Ναι. Ότι υπάρχει όποιο είναι σωματικό πρόβλημα. Αυγενικό, ένα έλκος. Τα πάντα. Το έλκος, το στομάχι είναι πάρα πολλά τα προβλήματα, γιατί το στομάχι δείχνει και άλλα πράγματα συναισθηματικά. Δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορούμε να μην μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το EFT. Φυσικά πρέπει να είναι επίκτητο. Επίκτητο σωματικό. Δηλαδή ένας ζαχαρόδης διαβήτης που μπορεί να υπάρχει προδιάθεση οικογενειακή, ναι, αυτός μπορεί να αντιμετωπιστεί. Βεβαίως μπορεί να αντιμετωπιστεί εφόσον εκδηλωθεί. Ναι. Δηλαδή δεν μπορούμε να δράσουμε και για να λέμε ότι έχει ζαχαρόδη διαβήτη, έχει, ναι, ότι έχει εκδηλωθεί. Ζάχαρο πάνω από 1/10 είναι το όριο σήμερα. Ναι, ναι, βεβαίως. Διότι σε κάποιο χρονικό σημείο έχει εμφανιστεί.
το σημείο, το πότε, έχει μεγάλη σημασία. Η ασθένεια, όπως λέει και το Reiki, γιατί είμαι και Reiki teacher, έρχεται για να μας κάνει μια ιστορική αφήγηση. Να μας πει κάτι, να μας δείξει κάτι. Να δούμε πώς μπορούμε να την ξεπεράσουμε, γιατί η ασθένεια είναι και μια ευκαιρία. Το EFT... Όπως είναι η κρίση οικονομική, ένας κίνδυνος, αλλά και μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία για ανέλυξη. Το EFT είναι για ανυπόμονους ανθρώπους, σαν και εμένα. Εγώ δεν είμαι των αργών μεθόδων. Μ' αρέσει να λύνω τα θέματα μου γρήγορα. Και αυτό θέλω να κάνω και στους θεραπευόμενους και γι' αυτό τους δείχνω και την τεχνική. Δηλαδή, όταν φεύγουν από μένα, την ξέρουν. Για τα δύσκολα είμαι και εγώ. Και την εφαρμόζουν μόνοι τους. Βεβαίως, με μεγάλη επιτυχία. Εγώ είμαι για τα δύσκολα, για τα εύκολα μπορούν και μόνοι τους. Μάλιστα. Δηλαδή, αν έρθει μία κυρία η οποία έχει μικρανία και ένας κύριος ο οποίος καπνίζει 3 πακέτα τσιγάρα τη μέρα και θέλει να το κόψει. Βεβαίως. Πόσο περίπου θα διαρκέσει η θεραπεία για την κυρία και για τον κύριο? Συνήθως το EFT, πολλοί τη λένε μέθοδο του 5 λεπτού. Εγώ ας πω 3-4 συνεδρίες. Διότι είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό και στον αθλητισμό, στη μείωση βάρους. Έχει πολλά πεδία εφαρμογής. Ναι. Από κόστος, γιατί σε αυτούς τους φίλους που προσφέρουν κάτι στον κόσμο, επειδή υπάρχει η οικονομική κρίση, πάντα παίζει ρόλο το κόστος μιας τέτοιας θεραπείας. Δηλαδή η κυρία για να δοκιμάσει ότι κόβεται η μικρανία της ή ο κύριος ότι κόβει το τσιγάρο του, το κάπνισμα. Για μένα είναι προσφορά ζωής αυτό και δεν θα ήθελα να μιλήσουμε για το δεν μπαίνουν οικονομικό. μέσα χρήματα κτλ. Και άμα σου πει κάποιος ότι ξέρεις, εγώ δεν έχω να πληρώσω, να σου δώσω, λες, με μεγάλη μου χαρά να έρθει, να τα πούμε. Μάλιστα. Αυτή η μέθοδος τώρα, πες μας, πού στηρίζεται, τι ακριβώς κάνει στον άνθρωπο? Λοιπόν, όπως μίλησε για αυτήν ο ιδρυτής της, ο Γκάρι Γκρέγκ, και να πω εδώ ότι είναι μια τεχνική που ανακαλύφθηκε το 1990 περίπου, 95, είναι πολύ σύγχρονη. Είναι ένας συναισθηματικός βελονισμός χωρίς βελόνες. Εφαρμόζουμε ελαφρά και ρυθμικά χτυπηματάκια σε κάποια σημεία από όπου περνούν οι μεσημβρινοί και γι' αυτό το λόγο είναι και ακίνδυνη και μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμη και σε παιδιά, ακόμη και σε ζωάκια. Είναι κάτι τελείως απλό και αθώο. Θα σας δείξω ακριβώς ποια είναι τα σημεία. Είναι εδώ στην παλάμη το σημείο καράτε, είναι στο κεφάλι, είναι τα 3 σημεία στο μάτι, είναι πάνω από το στόμα, κάτω από το στόμα, εδώ σε αυτό το σημείο και μία παλάμη κάτω από τη μασχάλη. Υπάρχουν και άλλα σημεία, αλλά αυτά χρησιμοποιούμε πιο πολύ. Τα οποία τα χτυπάς ελαφρά με τα δάχτυλά σου και όπως μετά μαθαίνεις και στον... τόσο ελαφριά. Ναι, μάλιστα. Αυτό. Δεν πονάμε, ούτε έχει σημασία να είναι πιο έντονα για να δράσουν. Και απαλά να είναι και έντονα να είναι, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Και είναι άμεσο και αποτελεσματικό. Όλοι φεύγουν ανακουφισμένοι από μένα, αυτό θέλω να πω. Περηφανεύομαι για την τεχνική, όχι για μένα, γιατί όλοι μπορούν να έχουν επιτυχία. Απλά εκπαιδεύτηκα και πιστεύω ότι είμαι αποτελεσματική και θα χαρώ να βοηθήσω. Και πότε εφαρμόζεις την τεχνική της συναισθηματικής απελευθέρωσης και πότε συστήνεις σε κάποιον που σε επισκέπτεται για βοήθεια το Reiki, ας πούμε? Ή μπορεί να γίνουν και συγχρόνως αυτά? Όχι. Ή το ένα ή το άλλο. Λίγο πολύ ο κόσμος ξέρει το Reiki. Είναι μια καινούργια τεχνική το EFT και γι' αυτό εγώ συνιστώ το EFT. Μου αρέσει ίσως και πιο πολύ. Μ' αρέσει και το Reiki, δεν μπορώ να πω, αλλά είναι για άλλες ιστορίες το Reiki. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος ο οποίος έρχεται σε μένα θέλει άμεση ανακούφιση. Χρειάζεται να φύγει χωρίς τον πόνο τουλάχιστον που ήρθε, να μην πω χωρίς καθόλου πόνο,
Δεν είμαι Θεός, προσπαθώ να κάνω το καλύτερο. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο είναι αποτελεσματική. Άρα η EFT, τεχνική συναισθηματικής απελευθέρωσης, για ένα άμεσο αποτέλεσμα σε κάποιον που υποφέρει και που βρίσκεται ίσως σε οξία δεν ανάγκη να είναι σε οξία φάση. Για κάποιον άνθρωπο που δεν νιώθει καλά στη συγκεκριμένη φάση της ζωής του. Ναι. Είτε αυτό είναι πόνος, είτε είναι συναίσθημα, είτε είναι θυμός, είτε είναι ζήλια, κατάθλιψη. Και θέλω να πω ότι το EFT δρά παράλληλα και σε συνεργασία και με τους γιατρούς και με τους ψυχολόγους. Δεν αναιρούμε τον ιατρικό κλάδο με τίποτε. Μάλιστα. Πολύ καλά. Ευχαριστούμε για όλες αυτές τις πληροφορίες. Εμείς θα έχουμε τη χαρά να κάνουμε μια εκπομπή αρκετά μεγαλύτερη από αυτήν για να μας εξηγήσεις περισσότερο ή να μιλήσουμε για κάποιο συγκεκριμένο σύμπτωμα ή για κάποια περιστατικά που πέρασαν από το στούντιό σου εκεί στην Κρήτη, σε 90, στην Ανατολική Θεσσαλονίκη. Στη Βούλγαρη κοντά. Στη Βούλγαρη. Για όσους θέλουν να έρθουν σε επαφή, για να μην δίνουμε το τηλέφωνο τώρα και μπερδευτούμε, το τηλέφωνο της εκπομπής είναι γνωστό, μου τηλεφωνείτε και εγώ σας παίρνω σε επαφή με την Αφροδίτη Παυλίδου, την οποία ευχαριστούμε για την παρουσία της